αφήστε με, μην το κάνετε αυτό, σας παρακαλώ. Μη! Αχ, τι κάνατε. Το αποκαλυπτήριο ενός αγάλματος. Γιατί το κάνατε αυτό τώρα? Για να δω την Ελίτσα. Θέλω να ξαναδώ την Ελίτσα. Την Ελίτσα. Μην τρέπομαι, φοβάμαι. Μη σας λέω. Μην τρέπεσαι καθόλου. Την Ελίτσα θέλω να δω. Όχι, την Ελίτσα. Μη σας λέω, μη. Μα αφού είπα ότι θα υποποιήσω εγώ. Κυρία μου, θα πρέπει πρώτα να περάσετε από το πρωτόκολλο. Μάλιστα, θα τα αναλάβετε το θέμα μου εσείς προσωπικός και Ναι, βεβαίως προσωπικός θα το αναλάβω. Θα πρέπει να βάλω και χαρτόσημο. Μα γίνεται τίποτα χωρίς χαρτόσημο, κυρία μου. Παναγία μου, και χαρτόσημο, αν είναι δυνατόν. Τι έγινε, τον έδιωξε το κλικ. Τι παπά. Ο κύριος ιδιαίτερος. Πού είναι ο κύριος γενικός? Δεν ξέρω, και εγώ αυτόν ψάχνω. Μπράβο, και εμένα που με παράτησε. Σας παρακαλώ πολύ, μου δίνετε το φόρεμά μου. Το φόρεμά σας? Ναι, ξέρετε, πριν από λίγο μου ήρθε μια ξαφνική λιποθυμία. Με έσφυγε εδώ και... Το βγάλατε. Ναι, το βγάλα. Και πού είναι τώρα? Θα πρέπει να είναι έτσι, κάπου εκεί πρέπει να είναι. Μη με κοιτάτε, δεν παίζω. Δεν σας κοιτάω. Απλά σας βλέπω. Είσαστε πολύ πονηρός. Βάζω στοίχημα, δεν πιστέψατε λέξη από όσα σας είπα για τη λιποθυμία. Τι είναι αυτό που λέτε τώρα? Με τέτοιο κορμί, ό,τι και να μου πείτε θα το πιστέψω. Καταλαβαίνω. Ποιος ξέρει τι γνώμη θα έχετε σχηματίσει για μένα. Εγώ, για εσάς. Για εσάς έχω την καλύτερη γνώμη. Είστε μια κυρία τόσο σοβαρή. Τόσο καθώς πρέπει. Τόσο σεξι. Κύριε Γενικός! Πού είναι? Να σας πήγε. Βέβαια, τώρα αστεία είναι αυτά που κάνετε. Και εσείς, σωστά είναι αυτά που κάνετε. Αλλά έτσι είσαστε εσείς οι άντρες. Μην δείτε γυναίκα κατευθείαν στο ψητό. Έχετε δίκιο. Αλλά δεν φταίω εγώ. Ωρες είναι να μου πείτε ότι φταίω εγώ. Μάλλον όχι, δεν φταίτε εσείς. Τα μάτια σας, τα χείλη σας, το κορμί σας. Καλή καλά πήγατε πια. Τρελός σας είναι, δεν το βλέπεις, τρελός είναι. Λοιπόν δεν τρώγεστε με τίποτα. Μα καλά, δεν σέβεστε εμένα μια παντρεμένη σεβάσμια κυρία. Τουλάχιστον δεν σέβεστε αυτό το σεβάσμιο γραφείο. Αυτό είναι το υπερσεβασμιωτά του ανθρώπου. Έχετε δίκιο, έχετε δίκιο. Γι' αυτό πάμε κάπου αλλού. Γιατί? Γιατί δεν πρέπει να στέκεστε έτσι εδώ. Αν μπει κανένας από την πόρτα, πώς θα σας δει έτσι που είστε? Γιατί πώς είμαι, τι έχω καλέ? Κάτι έχω, ναι. Ή μάλλον κάτι δεν έχω. Γι' αυτό σου λέω πάμε στο γραφείο, έτσι. Καλά πάμε. Ναι, θέλω το φόρεμά μου. Δεν χρειάζεται φόρεμα, πάμε τώρα. Ναι, αλλά μπει κανείς ξαφνικά και με δει έτσι πως είμαι. Θα σε κρύψω. Πού? Στο σιρτάρι. Στο σιρτάρι. Πάμε κούκλα μου, πάμε, κλειδώνει, μη σε νοιάζει. Κλειδώνει, ναι. Κλειδώνει κανονικά. Κανονικότατα. Και γιατί δεν μου το λες τόση ώρα, κακό παιδί. Κλειδώνει και δεν μου το λέει, κακό Πώς το παιδί. λέω τώρα? Αγοράκι, πιάσε και την τσάντα, κάτω είναι. Άντε μπράβο. Ποιος το πήρε? Έφυγες εσύ ακόμα? Καλή, πώς να φύγω? Να κυκλοφορώ έτσι γυμνές στους δρόμους, να με πιάσουν και για προσβολή της δημοσίας τάξεως. Πού το βάλατε το φόρεμά μου? Στο καλάθι των Αχρήστων. Το καλάθι των Αχρήστων! Ναι, αλλά τώρα δεν είναι όμως εδώ. Το φόρεμά μου? Τι έχει? Το καλάθι των Αχρήστων το πήρανε και... Και πήραν και το φόρεμά μου μαζί? Ναι, αλλά μη στεναχωριέσαι όμως. Θα το βρω εγώ, μη στεναχωριέσαι. Έλα πήγαινε μέσα. Τι, πάλι στην απομόνωση? Λιγάκι τώρα. Λαχτάρα που με βρήκε. Πάρε. Τι είναι αυτό το μοντέλο, από πότε ψωνίσατε? Από μια καθαρίστρια. Και θα φορέσω εγώ αυτό το πράγμα. Μη στεναχωριέσαι αγάπη μου, εσύ ό,τι και να βάλεις σε κούκλα. Πώς καταντήσαμε ελοχία. Μη μου στεναχωριέσαι αγάπη μου, τώρα που θα μπορείς να έρχεσαι ελεύθερα εδώ. Ελεύθερα πώς? Ναι, δεν έκανα μετάθεση στον άντρα σου εδώ. Εδώ που εδώ? Ναι, εδώ στην τράπεζα. Τον έκανα διευθυντή του τμήματος χορηγήσεων. Τι ήταν αυτό που κάνατε? Μα δεν σου είπα ότι θα τον έφερα στην